Τηλεφωνικό κέντρο, ο Αντρέας ο Μπουγάς. Τρόποι επικοινωνίας με το στούντιο, 215-565-1046. Μήνυμα στην ιστοσελίδα μας themaradio.gr, email onair@themaradio.gr. SMS, στείλτε θέμα και ενώ το μήνυμά σας στο 1919, πάροχος MediaTel, χρέωση 0,31 ευρώ σε ΦΠΑ. Κάνε παραπώνων 214-214-80-20. Αγαπητοί ακροατές, η επαρκής ρευστότητα είναι ζωτικής σημασίας για την επιβίωση και ανάπτυξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Σε όλες τις ώριμες και αναπτυγμένες οικονομίες, η ιδιωτική επιχειρηματική πρωτοβουλία αποτελεί βασικό μοχλό για την επίτευξη οικονομικής ανάπτυξης. Αφού ο ιδιωτικός τομέας είναι αυτός που κάνει επενδύσεις και οι ιδιωτικές επιχειρήσεις είναι αυτές που παρέχουν θέσεις εργασίας. Λόγω του κρίσιμου ρόλου της επιχειρηματικής πρωτοβουλίας στην οικονομική ανάπτυξη, η επιχειρηματικότητα έχει πρωτεύοντα ρόλο σε όλους τους κλάδους μιας οικονομίας. Ως εκ τούτου, στήριξη της επιχειρηματικότητας σημαίνει ουσιαστικά και στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, οι οποίες στη χώρα μας αποτελούν την ράχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας. Αγαπητοί ακροατές, θα καλέσουμε κοντά μας τον κύριο Αντώνη Γεροκακάκη, πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας και της Θυγατρικής Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας Επενδύσεων. Κύριε Γεροκακάκη, καλησπέρα σας. Καλημέρα μάλλον στους ακροατές και σε εσάς, κύριε Μπάκα. Να είστε καλά, κύριε Γεροκακάκη. Χαιρόμαστε που λέμε τη λέξη Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα. Την περιμέναμε χρόνια ολόκληρα. Νομίζω ότι όλοι οι Έλληνες θα πρέπει να χαίρονται και χαίρονται που επιτέλους και η Ελλάδα έχει τη δική της Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα, όπως όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Κύριε Γεροκακάκη, τι σημαίνει Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα και πού στοχεύει? Τι περιμένουμε? Κοιτάξτε, η Αναπτυξιακή Τράπεζα, όπως είπαμε και πριν, όλες οι αναπτυξιακές τράπεζες της Ευρώπης έχουν ως πάγιο σκοπό να εντοπίζουν τα κενά χρηματοδότηση στην αγορά και να τα καλύπτουν όταν οι τράπεζες, οι εμπορικές, αντιμετωπίζουν πρόβλημα διάχυσης ρευστότητας ή δεν επιθυμούν να δραστηριοποιηθούν σε κλάδους, οι οποίοι όμως πρέπει πραγματικά να ενισχυθούν προς όφελος της οικονομίας. Άρα, στο πλαίσιο αυτό σχεδιάζονται χρηματοδοτικά προϊόντα, είτε θεματικής μορφής όπως τα κλαδικά, είτε προϊόντα τα οποία καλύπτουν όλους τους κλάδους και δίνουν πρόσβαση σε όλες τις επιχειρήσεις, κυρίως τις μικρομεσαίες. Που αποτελούν βασικό κομμάτι, βασικό πυλώνα της οικονομίας της χώρας μας, πολύ βασικός πυλώνας. Φυσικά, ειδικά για την Ελλάδα είναι ο ακρογωνιαίος λίθος ανάπτυξης. Έτσι. Κύριε Γεροκακάκη, από ό,τι διαβάζω, οι δράσεις της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας είναι η παροχή δανείων και ομοειδών πιστώσεων προς επιχειρήσεις, η παροχή εγγύησεων, αντεγγύησεων και επιχορηγήσεων υπέρ επιχειρήσεων. Σημαντικά πράγματα. Δηλαδή, οι εγγύησεις για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στη χώρα μας πέρασαν πολύ μεγάλη κρίση. Ναι, είναι αλήθεια. Δυστυχώς δεν αναπτύχθηκε όπως θα έπρεπε και κυρίως δεν αναπτύχθηκε την περίοδο που πραγματικά το είχε ανάγκη η ελληνική οικονομία και είναι τα 10 χρόνια που πέρασαν της μεγάλης κρίσης και ύφεσης. Ταυτόχρονα βλέπουμε... Σε κάθε περίπτωση όμως, βλέποντας ρεαλιστικά ποια είναι η ανάγκη στην αγορά σήμερα και σε συνδυασμό με την κατάσταση των ελληνικών τραπεζών και τη διάθεση χρηματοδότησης, αλλά κυρίως με την υφιστάμενη κατάσταση των ελληνικών μικρομεσαίων επιχειρήσεων που όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι δεν είναι σε θέση να παραχωρήσουν καλύματα για να χρηματοδοτηθούν. Η εγγύηση είναι το α και το ω στο να μπορέσουμε να στηρίξουμε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και να μπορέσουν να πάνε στην τράπεζα έτσι ώστε να ζητήσουν χρηματοδότηση δανειακή. Κύριε Γεροκακάκη, βλέπω ότι έχετε στοχεύσει κιόλας στην σύσταση ή και συμμετοχή σε σχήματα στήριξης νεοφυών και καινοτόμων επιχειρήσεων, θερμοκοιτίδων επιχειρηματικότητας και φορέων στήριξης επιχειρηματικότητας γενικότερα. Πείτε μας λίγο για αυτό. Κοιτάξτε, είναι και αυτό ένα σημαντικό κενό που αντιμετωπίζουμε και
διακρίνουμε όλοι μας στη σημερινή κατάσταση της ελληνικής αγοράς. Αυτό κυρίως απορρέει από την άρνηση ανάληψης πρόσθετου κινδύνου από το τραπεζικό σύστημα, με αποτέλεσμα να ζητούνται είτε εχέγγυα είτε χρόνος λειτουργίας τουλάχιστον 2, 3, 4 ετών, έτσι ώστε να υπάρχουν ιστορικά στοιχεία οικονομικής κατάστασης μιας επιχείρησης για να μπορέσει μια τράπεζα να τα αξιολογήσει και να χρηματοδοτήσει. Με αποτέλεσμα κάποιος που θέλει να δραστηριοποιηθεί επιχειρηματικά στη χώρα μας και να ξεκινήσει σήμερα είναι αποκλεισμένος από την πρώτη μέρα από το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Άρα είναι ένα τεράστιο κενό που πρέπει η Αναπτυξιακή Τράπεζα να καλύψει, δίνοντας τη δυνατότητα σε νέους ανθρώπους που θέλουν να δραστηριοποιηθούν επιχειρηματικά, να έχουν πρόσβαση στην χρηματοδότηση, να αναπτυχθούν νέες καινοτόμες επιχειρήσεις ενδεχομένως στο πλαίσιο αυτό και να μπορέσουμε να αντιστρέψουμε και την τεράστια εκροή που έχουμε των νέων ανθρώπων στο εξωτερικό, γιατί πραγματικά δεν μπορούν να βρουν απασχόληση. Τους χρειαζόμαστε, κύριε Κακάκη, στη χώρα μας. Τους χρειαζόμαστε. Αυτή είναι μέρος του ΑΕΠ της χώρας μας. Κύριε Κακάκη, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Μείνετε στη γραμμή σας. Θέμα 104,6. Ο κόσμος ξεκινάει με μουσική. Big Bang. Ένα μουσικό φεστιβάλ μόνο για παιδιά έως 12 ετών. Ναι, χωράνε και οι γονείς και οι φίλοι. Σε όλη τη στέγη και τη γειτονιά. Χόρεψε με αφρικάνικα όργανα. Μαγείρεψε με μουσική. Μπες στο δάσος με τα μεγάφωνα. Άκου τις πυγολαμπίδες. Πες Big. Ζήσε το Bang. Σαββατοκύριακο 25 και 26 Μαΐου. Εδώ στη στέγη. Με δωρεάν δράσεις και εισιτήρια έως 5 ευρώ. Με τη συγχρηματοδότηση του προγράμματος Δημιουργική Ευρώπη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, Δεσποινής Παπαστάθη μου, πείτε μου. Καλημέρα σας, κύριε Διευθυντά. Σας θυμίζω ότι στις 9 έχετε ραντεβού με τον κύριο Γεωργίου. Α, ναι. Και έπειτα να αξιολογήσετε τις προσφορές των προμηθευτών, να επιθεωρήσετε τις διαδικασίες παραγωγής, να μιλήσετε στο σεμινάριο νεανικής επιχειρηματικότητας. Έγινε. Σας ευχαριστώ, Δεσποινής Να πληρώσετε τα εταιρικά κινητά, να ενεργοποιήσετε το Travel Pass του κύριο Αντωνίου που έφτασε στο Κατάρ, να στείλετε data και χρόνο ομιλίας στον κύριο Δημητρίου που του τελείωσαν και για να μην σας ζαλίζω τα υπόλοιπα από κοντά. Για εσένα που περνάνε όλα από τα χέρια σου και στην επιχείρησή σου, το My Cosmote App με νέες δυνατότητες κάνει τη ζωή σου ακόμα πιο εύκολη. Γιατί τώρα σου δίνει τον έλεγχο και τη διαχείριση των εταιρικών σου συνδέσεων από παντού. Κατέβασε το τώρα και πάρε 1 GB δώρο. Cosmote. Ένας κόσμος καλύτερος για όλους. Ακούτε θέμα στους 104,6. Κάθε Σάββατο και Κυριακή, Car Radio με τον Τάκη Τρακουσέλη. 6 με 7 το απόγευμα, στο θέμα 104,6. Το ραδιόφωνο που τα σπάει. Και πάλι κοντά σας, value for money, στον θέμα 104,6. Μπορείτε να μας στείλετε SMS, στείλτε θέμα και το μήνυμά σας στο 19619. Πάροχος MediaTel, χρέωση 0,39 ευρώ σε ΦΠΑ. Αγαπητοί ακροατές, στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον κύριο Αντώνη Γεωργακάκη, τον πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας και της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας Επενδύσεων. Κύριε Γεωργακάκη, καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Κύριε Γεωργακάκη, σας διέκοψα με την κουβέντα μας που συζητούσαμε για τις νεοφυείς επιχειρήσεις και πόσο σημαντικό είναι για τη χώρα μας να μην βλέπουμε εξαγωγή νέων ανθρώπων και νέων μυαλών και που συμμετέχουν στο ΑΕΠ άλλων χωρών και όχι στο δικό μας. Εννοείται. Είναι απόλυτα λογικό και αν θέλετε είναι μια φυσική ροή των πραγμάτων όταν αντιμετωπίζει μια χώρα τόσο παρατεταμένη κρίση και θα έπρεπε να μας είχε προβληματίσει πολύ νωρίτερα, ενδεχομένως από την αρχή της κρίσης, πώς θα εμποδίσουμε αυτό το κύμα φυγής των νέων ανθρώπων, γιατί είναι προφανές ότι οι άνθρωποι που φεύγουν δεν είναι απλά εργατικά χέρια, είναι Σίγουρα. άνθρωποι στους οποίους η χώρα έχει επενδύσει, είτε με την εκπαίδευσή τους, είτε την απασχόληση που είχαν τα προηγούμενα χρόνια. Σημαντικό και για Άρα ουσιαστικά φεύγει από την χώρα know-how, τεχνογνωσία, στο πώς μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά. Φεύγει η νέα γενιά, αυτή η δυναμική που έχει. Η νέα γενιά είναι αυτή που θέλει να αλλάξει τα πράγματα. Να μην γυρνάμε πίσω, καταλάβατε. Αυτό θέλουμε εμείς. Και που έχει τη δύναμη, το όραμα να ρισκάρει αν θέλετε και να πάρει πρωτοβουλίες. Έτσι. Κύριε Κακάκη, πάντως από ό,τι διαβάζω, η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα έχει και σημαντικά κοινωνικά ωφέλη. Δηλαδή, στοχεύει σε αυτό, σε χρηματοδότηση μακροπρόθεσμων έργων που θα έχουν κοινωνικά ωφέλη στην κοινωνία μας. Πολύ σωστά.
είτε επενδυτικά είτε δανειακά, και μάλιστα στα πλαίσια της νέας δομής Αναπτυξιακής Τράπεζας υπάρχει και ξεχωριστό κομμάτι project finance, όπως το λέμε ας πούμε και συνηθίζεται στη γλώσσα των τραπεζών, αλλά και τμήμα το οποίο θα εντοπίζει και θα διαμορφώνει δράσεις τέτοιες που θα μεγιστοποιούν την επίδραση των χρημάτων που θα διατίθεται στην αγορά, να μεγιστοποιούν τα κοινωνικά ωφέλη και να γυρίζει πίσω στην κοινωνία αυτό, είτε ως κεφάλαιο είτε ως υπηρεσία ας πούμε και βελτίωση της καθημερινότητας. Κύριε Γαγάκη, υπάρχει στόχευση για το 2019? Απομένουν περίπου αυτή τη στιγμή για το 2019 6 μήνες περίπου. Υπάρχει μια στόχευση όσον αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις? Γιατί εκεί είναι εκεί που πονάμε. Κοιτάξτε, το πολύ θετικό της όλης διαδικασίας που έχει προηγηθεί μέχρι σήμερα για να φτάσουμε να έχουμε την Αναπτυξιακή Τράπεζα είναι ότι δεν σταματήσαμε και μάλιστα ενεργοποιήσαμε διαδικασίες που ήταν παγωμένες για πάρα πολλά χρόνια, με αποτέλεσμα πριν ακόμα την θέσπιση της Αναπτυξιακής Τράπεζας να έχουμε έτοιμα τουλάχιστον 3 προϊόντα για να μπορούν να είναι στην αγορά. Άρα σήμερα ήδη έχουμε στην διαθέση στην αγορά και τη χρηματοδότηση των επιχειρήσεων ένα πολύ μεγάλο δανειακό πρόγραμμα που τρέχει σε συνεργασία με όλες τις τράπεζες και συνεταιριστικές και εμπορικές για τη χορήγηση δανείων περίπου 1 δις. Άρα αυτό είναι ήδη στην αγορά. Δεν περιμέναμε τη σύσταση της Αναπτυξιακής Τράπεζας για να το σχεδιάσουμε και να προχωρήσουμε. Και ταυτόχρονα από την Αναπτυξιακή Τράπεζα Επενδύσεων ήδη βρίσκεται στον αέρα πρόσκληση και έχει εκδηλωθεί τεράστιο ενδιαφέρον και από το εσωτερικό και από το εξωτερικό για επενδυτικά σχήματα τα οποία θα επενδύσουν περίπου 1 δις, 1,5 σε ελληνικές επιχειρήσεις. Άρα εκεί δεν μιλάμε για δάνεια, μιλάμε για επενδυτικό κεφάλαιο που θα μπαίνει στις ελληνικές επιχειρήσεις με τη μορφή της επένδυσης, και αυτό προφανώς ενεργοποιεί ένα ντόμινο, γιατί οι ίδιες επιχειρήσεις αυτές αυτόματα γίνονται και αποκτούν πρόσβαση σημαντικού τραπεζικού δανεισμού, αν θέλετε, και από το τραπεζικό σύστημα. Κύριε Κακάκη, μια συγκεκριμένη ερώτηση. Έχω αφήσει, εγώ είμαι ο Θέμης ο Μπάκας, είμαι ένας νέος άνθρωπος, έχω μια ωραία ιδέα, την έχω καταγράψει. Πραγματικά αυτή η ιδέα αξίζει όμως, δεν είναι εξαιρετικά ένα όνειρο που είδα. Έχω κάνει το business plan το δικό μου και χρειάζομαι κάποιον να επενδύσει σε μένα ένα κεφάλαιο. Και δεν μιλάμε για 1.000.000 ευρώ, μιλάμε για 1.000 ευρώ και για λίγες χιλιάδες ευρώ, για 20.000 ευρώ, 50.000 ευρώ. Χτυπάω την πόρτα σας? Χτυπάτε την πόρτα μας και χτυπάτε και την πόρτα των τραπεζών και των επενδυτικών σχημάτων που σε λίγους μήνες θα είναι στη διάθεση της αγοράς. Γιατί θα υπάρχουν διάφοροι τρόποι χρηματοδότησης μιας τέτοιας ιδέας. Είτε μέσω τραπεζικού δανεισμού, και αφού έχει προηγηθεί και εγκυοδοσία από εμάς, γιατί υπάρχουν άλλα 3 προγράμματα εγκυοδοσίας που θα βγουν τους επόμενους μήνες. Άρα τα οποία κάποια από αυτά φτάνουν μέχρι 80% κάλυψη για να λάβει ένας νέος επιχειρηματίας ή ένα νέο project δανειακή χρηματοδότηση, και ταυτόχρονα θα υπάρχουν από τα επενδυτικά σχήματα οι δυνατότητες να μπορεί ένα τέτοιο project να χρηματοδοτηθεί ξεκινώντας από πολύ χαμηλά ποσά μέχρι πολύ μεγάλα. Άρα θα υπάρχουν διάφοροι τρόποι χρηματοδότησης πλέον μιας τέτοιας πρωτοβουλίας. Κάτι το οποίο είναι προφανές ότι δεν το είχαμε μέχρι. Εννοείται, κύριε Γαγάκη, εδώ ήθελα να ξεκινήσω μια επιχείρηση, ψάχναμε 20.000 ευρώ ή 15.000 ευρώ και έχω ένα φαντ και μας έπαιρνε όλη την εταιρεία μας για 15.000. Σωστά. Γιατί αυτό είδαμε. Είδαμε πάρα πολλά νέα παιδιά με πολύ ωραίες ιδέες τεχνολογίας που αγοράστηκαν τσάμπα. Γιατί δεν υπήρχε δυνατότητα από την οικογένεια ή από το ίδιο το παιδί, επειδή είναι μικρό ηλικιακά. Να δώσει το αρχικό κεφάλαιο. Ναι, ακριβώς. Και να χάσει την εταιρεία από τα χέρια του δηλαδή. Και αυτή δεν να φύγει στο εξωτερικό και να μην μείνει εδώ στη χώρα. Να πάρουμε την υπεραξία όλοι. Σωστά. Κοιτάξτε, στο πλαίσιο αυτό θα υπάρχει και θα διατεθεί στην αγορά, και ευελπιστούμε σε αυτό να συμμετέχουν και όλες οι τράπεζες, εγκυοδοτικό πρόγραμμα το οποίο είναι προσανατολισμένο στους νέους ανθρώπους. Νέους επιστήμονες, νέους αγρότες, νέους επιχειρηματίες. Εγώ χαίρομαι που ακούω τους νέους αγρότες, να ξέρει, κύριε Κακάκη. Και χαίρομαι γιατί έχουν ξεχάσει την αγροτική γη, και η αγροτική γη είναι αυτή που μπορεί πραγματικά να αποτελέσει το μήλο της έδωσης της οικονομίας για εξαγωγές. Γιατί έχουμε τα πιο καθαρά εδάφη. Είμαστε η μόνη χώρα με τα πιο καθαρά εδάφη στην Ευρώπη. Και ακόμα δεν το έχουμε εκμεταλλευτεί σωστά.
Έτσι είναι ακριβώς. Γι' αυτό και προσπαθούμε να επικεντρώσουμε τις προσπάθειές μας εκεί που νομίζουμε ότι μπορούν γρήγορα να δούμε αποτελέσματα, να αντιστρέψουμε το κλίμα και να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Άρα στο πλαίσιο αυτό οι νέοι άνθρωποι θα μπορούν να παίρνουν την εγγύηση σε ποσοστό περίπου 80% από την Αναπτυξιακή Τράπεζα και να πηγαίνουν να χρηματοδοτήσουν ακόμα και το αρχικό τους κεφάλαιο για να ξεκινήσουν τη δραστηριότητά τους. Κύριε Γαγάκη, πού επικοινωνούν οι ακροατές που επιθυμούν να μπουν στην διαδικασία αυτή? Επικοινωνούν στο site της Αναπτυξιακής Τράπεζας, δηλαδή μπορούν να διαβάσουν αυτά τα πράγματα? Θα πρέπει να κάνουν μια επικοινωνία ή να εκφράσουν την βούλησή τους είτε σε εμάς απευθείας στο mail, το info που έχουμε πληροφοριών, είτε στα τηλέφωνά μας που υπάρχει το τηλεφωνικό κέντρο, είτε να το εκφράσουν στις τράπεζες σε πρώτη φάση για τα δανειακά εργαλεία, και από εκεί και πέρα θα ενημερωθούμε εμείς από τις υπόλοιπες δράσεις και πρωτοβουλίες. Κύριε Γαγάκη, εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Ευχόμαστε καλή αρχή και καλή συνέχεια ταυτόχρονα. Καλή στο συνέχεια έργο θα σας. έλεγα εγώ, Καλή γιατί συνέχεια, ναι. πλέον αφού έχουμε κάποια προϊόντα στον αέρα, ας τα δυναμώσουμε, να τα μεγαλώσουμε και να τα κάνουμε πιο αποτελεσματικά. Και θα ευχηθούμε να είμαστε σε επικοινωνία όλο αυτό το χρονικό διάστημα, διότι είναι πολύ ενδιαφέρον όλα αυτά τα προϊόντα που έχει δημιουργήσει η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα και στοχεύουν και στο νέον. Εγώ αυτό θα πω, και στο νέον ηλικιακά. Αυτό μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Μια χαρά, όποτε το θεωρείτε σκόπιμο, είμαστε στη διάθεσή σας. Να είστε καλά, κύριε Γαγάκη, καλή συνέχεια να έχετε. Κύριε Μπακά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Αγαπητοί ακροατές, ήταν κοντά μας ο κ. Αντώνης Γερογακάκης, ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας και της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας Επενδύσεων. Εμείς θα πούμε ότι αυτό που μας άρεσε είναι ότι στοχεύουν στους νέους. Στοχεύουν στις νεοφυείς επιχειρήσεις. Στοχεύουν στην νέα επιχειρηματικότητα. Και όταν λέμε νέα επιχειρηματικότητα δεν είναι μόνο νέα ηλικιακά, αλλά νέοι άνθρωποι επιχειρηματικά. Πόσες φορές έχουμε σκεφτεί διάφορες ιδέες, αγαπητοί ακροατές, που μας έλειπαν τα 10-15 χιλιάρικα για να ξεκινήσουμε και βρέθηκαν αυτοί πολλές φορές οι επιτίδιοι που πήραν τσάμπα την ιδέα μας. Πόσα νέα παιδιά 18 χρόνων 19 γράφουν απίστευτο κώδικα, απίστευτη τεχνολογία, η οποία εξάγεται δωρεάν σχεδόν. Εμείς από το Value for Money, από τον ΘΕΜΕΓΑ 4,6, θα ευχηθούμε καλή αρχή και καλή συνέχεια στο έργο τους και θα χαρούμε πάρα πολύ να βλέπουμε αποτελέσματα, γιατί αυτό έχει ανάγκη η ελληνική οικονομία. Αποτελέσματα στην πράξη. Πάμε σε ένα διάλειμμα και ερχόμαστε πάλι πίσω. Value for Money στον ΘΕΜΕΓΑ 4,6.
Η ώρα είναι 5:30. Θέμα 104,6. Εκλογές 2019 με τη σύγχρονη διεισδυτική ματιά του One Channel. Το νέο μεγάλο κανάλι στη μάχη της ενημέρωσης για την κρίσιμη πολιτική αναμέτρηση των ευρωεκλογών, των περιφερειακών και των δημοτικών εκλογών από τις 8 το πρωί της Κυριακής έως τις 2 τα ξημερώματα. Στις 7 ακριβώς, το Exit Poll με την εκτίμηση ψήφου, ζωντανές συνδέσεις από τα επιτελεία και τα εκλογικά κέντρα των κομμάτων, ανταποκρίσεις από όλη την Ελλάδα με καλεσμένους, πολιτικούς και αναλύσεις από τους δημοσιογράφους των ιστορικών και έγκυρων τίτλων της χώρας, το Βήμα, τα Νέα και το in.gr. Ο νέος ενημερωτικός τηλεοπτικός σταθμός One Channel, το μεγάλο κανάλι, είναι στην Κοσμοτέ TV, στην Nova και στο διαδίκτυο. Το One Channel στις τηλεοπτικές σας οθόνες, στην Nova στη θέση 987 και στην Κοσμοτέ TV στη θέση 111. Παρακολουθήστε μας και στο διαδίκτυο στη διεύθυνση www.onetv.gr. Εκλογές 2019 στο One Channel, το νέο μεγάλο ενημερωτικό κανάλι. Σε αυτές τις εκλογές, για να μην έχετε θέματα, ακούστε θέμα 104,6. Το πρωί, από τις εκπομπές και το τηλεφωνικό κέντρο, σας λύνουμε όλες τις απορίες για τις τετραπλές κάλπες, ώστε να ψηφίσετε χωρίς πρόβλημα. Το μεσημέρι, διαπιστευμένοι συντάκτες και ανταποκριτές σας μεταφέρουν τον παλμό των εκλογών σε ολόκληρη τη χώρα. Μόλις κλείσουν οι κάλπες, αναλύουμε όλα τα δεδομένα, κάνουμε τις πιο ακριβείς εκτιμήσεις για τις επιλογές των ψηφοφόρων και μεταδίδουμε τα αποτελέσματα μέχρι αργά τη νύχτα. Έγκαιρα και έγκυρα σας ενημερώνουμε για το νέο πολιτικό σκηνικό και τις εξελίξεις που φέρνουν οι αναμετρήσεις για το Ευρωκοινοβούλιο, τις περιφέρειες και τους δήμους της χώρας. Την Κυριακή 26 Μαΐου, για να μην έχετε θέματα με την ψήφο και την ενημέρωσή σας, έχετε μαζί σας το θέμα 104,6. Και πάλι κοντά σας, value for money, στον θέμα 104,6. Στα μικρόφωνα μέχρι τις 6, ο Θέμης Μπάκας. Αγαπητοί ακροατές, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι συστατικό στοιχείο της δομής των σύγχρονων εθνικών οικονομιών και κοινωνιών. Συμβάλλουν αποφασιστικά στην οικονομική ανάπτυξη, την παραγωγή, την απασχόληση, καθώς επίσης στην αποκέντρωση και την κοινωνική συνοχή. Η οικονομική ανάπτυξη της χώρας είναι ευθέως ανάλογη της ομαλής ενσωμάτωσης και ανάπτυξης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στο πλαίσιο της εθνικής οικονομίας. Σε συνθήκες παγκοσμιοποίησης και εντυνόμενου ανταγωνισμού, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις αποτελούν βασικό στοιχείο της ανταγωνιστικότητας των εθνικών οικονομιών, ενώ ταυτόχρονα μετατρέπονται σε συστατικά στοιχεία της παγκόσμιας οικονομίας. Αντιλαμβανόμαστε όλοι μας, αγαπητοί ακροατές, τη ζωτική σημασία για οποιοδήποτε μικρομεσαία επιχείρηση έχει η συμβουλευτική υπηρεσία. Άνθρωποι εξειδικευμένοι, άνθρωποι που γνωρίζουν να μας κατευθύνουν σωστά για την επίτευξη των στόχων μας. Να καλέσουμε κοντά μας την κυρία Δήμητρα Παπανδρέου, επικεφαλής συμβουλευτικών υπηρεσιών της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης στην Ελλάδα. Κυρία Παπανδρέου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα θέλαμε να μάθουμε, κυρία Παπανδρέου, για τα προγράμματα συμβουλευτικών υπηρεσιών της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης. Βεβαίως. Να κάνω μια μικρή εισαγωγή για την τράπεζα. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης είναι ένα διεθνές χρηματοπιστωτικό ίδρυμα, το οποίο ανήκει σε 68 μετόχους, οι οποίοι είναι 66 χώρες, κράτη δηλαδή, καθώς επίσης ανήκει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Ιδρύθηκε το 1991 με σκοπό τότε την ανασυγκρότηση των πρώην Σοβιετικών χωρών
Ενώ στην Ελλάδα ήρθε στο τέλος του 2015 κατόπιν πρόσκλησης από την ελληνική κυβέρνηση προκειμένου να βοηθήσει στην ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας. Προφανώς ως χρηματοπιστωτικό ίδρυμα το βασικό κομμάτι λειτουργίας είναι το τραπεζικό, έτσι, το χρηματοδοτικό. Ωστόσο, εγώ θα χαρώ πολύ να σας μιλήσω και για μία άλλη δραστηριότητα της τράπεζας που ξεκίνησε μόλις πέρσι το Μάρτιο του 2018 και αφορά στην παροχή συμβουλευτικών υπηρεσιών προς μικρομεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις. Το πρόγραμμα αυτό του οποίου και εγώ είμαι επικεφαλής εδώ στην Ελλάδα. Το πρόγραμμα αυτό, όπως σας είπα, ξεκίνησε πέρσι στην Ελλάδα, ωστόσο είναι ένα πρόγραμμα που η EBRD, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης δηλαδή, εφαρμόζει στις άλλες χώρες τις οποίες λειτουργεί, σε πάνω από 30 χώρες δηλαδή που έχει το πρόγραμμα αυτό, από το 1993. Και στο πλαίσιο αυτό έχει βοηθήσει πάνω από 20.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις μέσω αυτού του προγράμματος. Λογικό, είναι πολύ σημαντικό αυτό έτσι αλλιώς. Να σας εξηγήσω λοιπόν λίγο τι κάνουμε εμείς μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Να διευκρινίσω αρχικά ότι η EBRD δεν προσφέρει η ίδια τις συμβουλευτικές υπηρεσίες. Ο βασικός σκοπός του προγράμματος είναι να υποστηρίξει τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις να αναπτυχθούν μέσω της διασύνδεσής τους με τοπικούς συμβούλους και διεθνείς εμπειρογνώμονες προκειμένου να λάβουν από αυτούς συμβουλευτικές υπηρεσίες. Άρα εμείς αυτό που κάνουμε είναι να φέρουμε σε επαφή τις ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις που ζητάνε συμβουλευτικές υπηρεσίες με συμβούλους τους οποίους εμείς έχουμε φροντίσει να εντάξουμε σε ένα μητρό που έχουμε, οπότε τους έχουμε περάσει μια διαδικασία διαπίστωσης της εμπειρίας τους και της εξειδίκευσής τους σε συγκεκριμένους συμβουλευτικούς τομείς. Οπότε μπορούμε να φέρουμε τις επιχειρήσεις που ζητούν συμβουλευτικές υπηρεσίες σε επαφή με αυτούς τους συμβούλους, τους διαπιστευμένους αν θέλετε και από την πλευρά της EBRD, προκειμένου να λάβουν από αυτούς συμβουλευτικές υπηρεσίες, εμείς να τους βοηθήσουμε να συγκεκριμενοποιήσουν τις ανάγκες και να τις προτεραιοποιήσουν πολλές φορές, γιατί αυτό που κάνουμε είναι να ερχόμαστε σε άμεση επαφή με την επιχείρηση και να προσπαθούμε μέσα από εξειδικευμένες συναντήσεις να καταλάβουμε και εμείς τις ανάγκες τους για να μπορέσουμε να τις κατευθύνουμε στους συμβούλους που μπορούν να τους εξυπηρετήσουν καλύτερα. Και μετά την ένταξη του έργου στο πρόγραμμα και την υλοποίηση του συμβουλευτικού έργου έχουμε τη δυνατότητα χάρη στους χρηματοδότες μας να συμμετάσχουμε στο κόστος του συμβουλευτικού έργου και μιλάμε για μια συμμετοχή που κυμαίνεται από 70% έως και 88% στο κόστος του συμβουλευτικού έργου. Άρα μιλάμε για μια αρκετά σημαντική... Κύριε Παπανδρέου, ξέρετε, οι Έλληνες δεν πίστευαν πολλές φορές ότι χρειάζονται συμβουλευτικές υπηρεσίες. Πίστευαν ότι ήδη τα ξέρουν όλα και δεν πλήρωναν ποτέ αυτή την υπηρεσία. Ενώ στο εξωτερικό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή ο επιχειρηματίας δεν ξέρει όλα. Κοιτάξτε, θα σας πω, υπάρχουν νομίζω παντού διάφορες περιπτώσεις, έτσι. Εγώ προέρχομαι και όλες, έχω σημαντική εμπειρία, προέρχομαι από τον ίδιο τον συμβουλευτικό κλάδο πριν μπω στην ομάδα της EBRD. Οπότε έχω δει επιχειρήσεις ελληνικές που λαμβάνουν συμβουλευτικές υπηρεσίες γιατί δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν διάφορες ανάγκες τους εσωτερικά. Έχω δει βέβαια και άλλες επιχειρήσεις που είναι λίγο πιο διστακτικές για διάφορους λόγους. Ένας σκοπός του προγράμματος είναι να μπορέσουμε να προβάλλουμε και την προστιθέμενη αξία που μπορεί να έχει για μία επιχείρηση η λήψη συμβουλευτικών υπηρεσιών. Έτσι. Οπότε αυτό είναι ένας βασικός πυλώνας του προγράμματός μας. Κύριε Παπανδρέου, έχετε φτιάξει και ένα πρόγραμμα που είναι εξειδικευμένο σε συμβουλευτικές υπηρεσίες προς μικρομεσαίες επιχειρήσεις που ενδιαφέρουν εισαχθούς στο Χρηματιστήριο Αθηνών. Ακριβώς. Αυτό θα μας το πείτε, γιατί το χρηματιστήριο είναι ένα μέσο χρηματοδότησης κιόλας, βοηθάει τις επιχειρήσεις. Ακριβώς. Εμείς συνολικά μέσα από το πρόγραμμα της παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών προς μικρομεσαίες επιχειρήσεις
ένας, όχι στόχος αν θέλετε, αλλά κάτι που θα θέλαμε πάρα πολύ μεταξύ άλλων, είναι να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις να αποκτήσουν ευκολότερη χρηματοδότηση, ευκολότερη πρόσβαση σε χρηματοδότηση, προκειμένου να υλοποιήσουν τα αναπτυξιακά τους σχέδια. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί είτε μέσω, για παράδειγμα, μια επιχείρηση θέλει να κάνει ένα επιχειρηματικό πλάνο, το οποίο μπορεί να το καταθέσει σε μια τράπεζα και να τη βοηθήσει έτσι να λάβει ευκολότερα μια χρηματοδότηση. Αλλά όπως είπατε, ερχόμαστε τώρα να εισάγουμε στην αγορά και ένα νέο πρόγραμμα μέσα στο ίδιο πλαίσιο της παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών, το οποίο όμως εξειδικεύεται στις επιχειρήσεις εκείνες που έχουν ως στόχο να αντλήσουν χρηματοδότηση μέσα από την ελληνική κεφαλαιογορά. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα που ξεκινήσαμε πολύ πρόσφατα. Το κάνουμε σε συνεργασία με το Χρηματιστήριο Αθηνών και με χρηματοδότηση από το ελληνικό κράτος και σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης. Και έχει στόχο, οι αιτήσεις έχουν ανοίξει και γίνονται μέσω της πλατφόρμας Roots του Χρηματιστηρίου Αθηνών. Καλούμε τις επιχειρήσεις που ενδιαφέρονται να ανακαλύψουν νέους τέτοιους τρόπους χρηματοδότησης, να μπουν στο site, στην πλατφόρμα του Roots του Χρηματιστηρίου Αθηνών, να διαβάσουν για το νέο αυτό πρόγραμμα και γιατί όχι να κάνουν και αίτηση, γιατί αυτό που θα ακολουθήσει θα είναι μια συνολική ενημέρωση προς τις επιχειρήσεις αυτές, προκειμένου να μπορέσουν να εντοπίσουμε αυτές που είναι καταλληλότερες για να ταχθούν στο πρόγραμμα και θα μπορέσουν μετά την δική μας υποστήριξη μέσα από εξειδικευμένες συμβουλές να προετοιμαστούν για το επόμενο βήμα που είναι η εισαγωγή στο Χρηματιστήριο Αθηνών. Κύριε Πανδρέου, θα πρέπει να ξαναμιλήσουμε για τη συγκεκριμένη συμβουλευτική υπηρεσία, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική, και να δούμε και τις περιγραφές που απαντούνται πολλές φορές. Αλλά θα βεβαίως, γιατί αυτό είναι ένα καινούριο και ξεχωριστό, αν θέλετε, πρόγραμμα με πιο ιδιαίτερες προδιαγραφές και θα είναι χαρά μου να το αναλύσουμε. Θα ήθελα να μου πείτε όμως πότε θα πραγματοποιήσετε συνεδρίαση και σεμινάρια στην Κρήτη. Ωραία. Για να καταλάβουν έτσι και οι ακροατές, στο πρόγραμμα το συνολικότερο που εφαρμόζουμε παροχή συμβουλευτικών υπηρεσιών προς μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπως ανέφερα, βασικό μας εργαλείο είναι οι σύμβουλοι, οι τοπικοί είτε οι διεθνείς εμπειρογνώμονες που προσφέρουν συμβουλευτικές υπηρεσίες προς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ωστόσο, ερχόμαστε να συμπληρώσουμε αυτή τη βασική δραστηριότητα και με άλλες συμπληρωματικές, αν θέλετε, δραστηριότητες από τις οποίες μπορούν να υποφεληθούν οι ελληνικές επιχειρήσεις. Στο πλαίσιο λοιπόν του προγράμματος αυτού, και το οποίο να πω στο σημείο αυτό ότι χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, αλλά και από το ελληνικό κράτος, έχουμε ξεκινήσει πολύ πρόσφατα και μία σειρά από εξειδικευμένα σεμινάρια σε θέματα εξαγωγών. Το χρειαζόμαστε αυτό, κύριε Παπανδρέου, χρειαζόμαστε εισαγωγή συναλλάγματος στη χώρα. Έτσι ακριβώς, η αλήθεια είναι ότι το είδαμε ότι και μέσα από τις συμβουλευτικές υπηρεσίες που μας ζητούν οι επιχειρήσεις, οι συμβουλευτικές υπηρεσίες σε θέματα αύξησης πωλήσεων και μέσω αύξησης των εξαγωγών εισόδου σε νέες αγορές στο εξωτερικό είναι μια πολύ δημοφιλής, αν θέλετε, συμβουλευτική υπηρεσία. Ζητείται δηλαδή έντονα από τις ελληνικές επιχειρήσεις. Οπότε με τη χρηματοδότηση από το ελληνικό κράτος, η οποία εστιάζει πάρα πολύ σε θέματα προώθησης των ελληνικών εξαγωγών, ερχόμαστε να εφαρμόσουμε τώρα τα σεμινάρια αυτά, τα οποία θα πραγματοποιηθούν σε πολλούς κύκλους. Ο γενικός στόχος είναι μέσα σε 2 χρόνια να επιμορφώσουμε 250 ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Τα σεμινάρια αυτά παρέχονται δωρεάν για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Τα οργανώνουμε κατά διαστήματα σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Την προηγούμενη εβδομάδα οργανώσαμε ένα τέτοιο τριήμερο σεμινάριο σε συνεργασία με τον Σύνδεσμο Εξαγωγέων στη Βόρεια Ελλάδα. Και το επόμενο, 3 με 5, θα είμαστε στο Ηράκλειο της Κρήτης. Πολύ για να επιμορφώσουμε πάλι πολύ ωραία προϊόντα η Κρήτη, μια σειρά επιχειρήσεων.
πολύ ωραία προϊόντα η Κρήτη με πολύ μεγάλη δυναμική εξαγωγές. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έτσι ακριβώς, και εκεί μάλιστα συνεργαζόμαστε πάλι σε αυτό με τον Σύνδεσμο Εξαγωγέων Κρήτης. Πολύ. Κυρία Παπανδρέου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Θα ξαναεπικοινωνήσουμε πάρα πολύ σύντομα, διότι θέλουμε να ακούσουμε και να μάθουμε πιο πολλές λεπτομέρειες όσον αφορά τις συμβουλευτικές υπηρεσίες για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, για την εισαγωγή στο χρηματιστήριο. Είναι κάτι πολύ όμορφο και βεβαίως, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Οπότε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Αγαπητοί ακροατές, ήταν η κυρία Δήμητρα Παπανδρέου, επικεφαλής συμβουλευτικών υπηρεσιών της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης στην Ελλάδα. Πολύ σημαντικά τόσα είπαμε και ιδιαίτερα για τις συμβουλευτικές υπηρεσίες για την εισαγωγή μικρομεσαίων εταιριών στο ελληνικό χρηματιστήριο. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Value for money στον Θέμα 104,6. Θέμα 104,6. Το ακούς αυτό? Άκου τώρα κι αυτό. Αυτή είναι η μοναδική Ducati Panigale V4 και μπορεί να γίνει δική σου. Θες να ακούσεις πώς? Βάζεις Eco Racing 100 στο αυτοκίνητο ή στη μοτοσικλέτα σου σε ένα πρατήριο Eco. Ανεβάζεις την απόδειξή σου στο ecoracing100.gr ή στο Eco App και ίσως είσαι εσύ ο τυχερός αναβάτης της Ducati Panigale V4. Που να ακούσεις και για τα άλλα δώρα. Τις δωροεπιταγές καυσίμων Eco και τη συμμετοχή στο Ducati Tour στη Μελοπόννησο. Αυτό που άκουσες. Μπες στο ecoracing100.gr ή κατέβασε το Eco App και μάθε περισσότερα. Με τη δύναμη της ενέργειας έχετε άπειρες δυνατότητες και με την Πρωτέργεια μπορείτε πλέον να τις ανακαλύψετε. Αποκτήστε τώρα 30% έκπτωση στο οικιακό σας ρεύμα για 2 ολόκληρα χρόνια. Πρωτέργεια. Έτσι δείχνουμε το δρόμο προς το μέλλον της ενέργειας. Ισχύει για 24μηνη σύμβαση. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το www.protergia.gr ή καλέστε το 18311. Αρμόδιος ρυθμιστής ΡΑΕ. Πάλι Σταυρό Λεξολίνης. Συνώνυμο της εμπιστοσύνης και να για 6 γράμματα ξεκινάει από ε. Η ασφαλιστική μας. Το βρήκα. Εθνική. Ακριβώς. Η ασφάλειά μας. Εσείς μας εμπιστεύεστε πραγματικά για την υγεία σας, το μέλλον των παιδιών σας, τη σύνταξη, την περιουσία σας, το αυτοκίνητο, την επιχείρησή σας. Εμείς καλύπτουμε με σιγουριά τα κενά για να προχωράτε πάντα με ασφάλεια. Η εμπιστοσύνη γράφεται με ε. Εθνική. Η πρώτη ασφαλιστική. Duende. Ισπανική λέξη. Η μυστηριώδης δύναμη που ασκεί ένα έργο τέχνης σε αυτόν που το παρατηρεί. Φλανέρ. Γαλλική λέξη. Η τέχνη του να περιφέρεσαι στους δρόμους του Παρισιού χωρίς σκοπό. Wildeinsamkeit. Γερμανική λέξη. Το γαλήνιο συναίσθημα του να περιπλανιέσαι μόνο σε ένα δάσος. Με δώρο τριπλάσια μίλια καλωσορίσματος, δεν θα μάθεις μόνο τι σημαίνουν, μπορείς και να τα ζήσεις. Γιατί αποκτώντας νέα κάρτα Miles & More World Mastercard της Τράπεζας Πειραιώς και πραγματοποιώντας την πρώτη σου αγορά, κερδίζεις τριπλάσια μίλια καλωσορίσματος για να ταξιδέψεις στον επόμενο προορισμό σου. Ισχύει για αγορές από 1η Μαΐου έως 30 Ιουνίου 2019. Μάθε περισσότερα στο 18218 και στο piraeusbank.gr/miles. Τράπεζα Πειραιώς. Το προϊόν παρέχεται υπό τις ισχύουσες περιοριστικές διατάξεις στην κίνηση κεφαλαίων. Ακούτε Θέμα στους 104,6. Μέα Κούλπα με τον Κωνσταντίνο Μπογδάνο, 12 με 2 το μεσημέρι στον Θέμα 104,6. Το ραδιόφωνο που τα σπάει. Και πάλι κοντά σας. Value for money στον Θέμα 4,6. Στα πλήκτρα ο Spider-Man, ο Νίκος Κλαβενίτης. Αγαπητοί ακροατές, μπορείτε να μας στέλνετε SMS, στείλτε θέμα και ενώ το μήνυμά σας στο 19619, πάροχος MediaTel, χρέωση 0,39 ευρώ σε ΦΠΑ. Αγαπητοί ακροατές, γνωρίζουμε πολύ καλά όλοι μας ότι τα τελευταία χρόνια, λόγω της έλλειψης ρευστότητας των τραπεζικών ιδρυμάτων, έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά fund, venture capital, διάφοροι ιδιωτικοί τρόποι χρηματοδότησης, που πραγματικά έχουν βοηθήσει πολλές νέες ιδέες, πολλά νέα παιδιά και πολλούς νέους επιχειρηματικά ανθρώπους οποιασδήποτε ηλικίας να επιχειρήσουν στην πράξη.
και πραγματικά διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη της οικονομίας. Αγαπητοί ακροατές, να φωνάξουμε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Πιτσίνο, εκπρόσωπο του Faster Capital. Κύριε Πιτσίνο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαι εκπρόσωπος του Faster Capital στην Ελλάδα. Το Faster Capital είναι βασικά, δεν είναι fund με τον παραδοσιακό τρόπο του fund, δηλαδή δεν μπαίνει στα μερικά κεφάλαια εταιριών, απλά χρηματοδοτεί αρχικά startups. Αυτό είναι και το πιο μοντέρνο, ας το πούμε, μοντέρνος τρόπος χρηματοδότησης. Δηλαδή χρηματοδοτεί μια καινούργια ιδέα, την οποία την αξιολογεί, επειδή το πρόβλημα των startups πάντα ήταν το πόσο εκτιμάται μια ιδέα. Αυτοί έχουν βάλει λοιπόν ένα όριο, η Faster Capital έχει βάλει ένα όριο της τάξης των 100.000, ότι εκτιμάται η ιδέα του εκάστοτε επιχειρηματία που θέλει να ασχοληθεί με ένα startup, γύρω σε 100.000, και χρηματοδοτεί ας πούμε το μισό, το 50% των 100.000 αρχικά. Από εκεί και πέρα, ανά το χρόνο, όσο αυξάνεται το startup και τα έσοδα και η εταιρεία πηγαίνει καλά κτλ., έχει τη δυνατότητα να αντλεί περισσότερα κεφάλαια για την ταμιακή της ροή. Αυτό είναι ένα καλό σημείο που αφορά καθαρά τον επιχειρηματία ή τον νέο επιχειρηματία ή τον ενδυνάμει επιχειρηματία που θέλει να ξεκινήσει μια νέα δραστηριότητα, η οποία, ξέρω εγώ, προφανώς τις περισσότερες φορές οι παλιές δραστηριότητες έχουν καεί ή λόγω του τραπεζικού δεδομένου που υπάρχει στην Ελλάδα, με τις 4 συστημικές μόνο τράπεζες. Ενώ το εξωτερικό δουλεύει με πάνω από 10 και 15 και 20 τράπεζες, ας πούμε. Στην Ελλάδα έχουμε μόνο το συστημικό αυτό των 4 τραπεζών, και με τη δυσκολία σαν τύπου που έχει γίνει καρτέλα, ας το πούμε, η χρηματοδότηση να βγαίνει με το σταγονόμετρο. Κύριε Πιτσίνο, σε τι είδους ιδέες επενδύετε? Δηλαδή, υπάρχουν εταιρείες που είναι εγώ χρηματοδοτώ μόνο εταιρείες τεχνολογίας. Ναι. Στην ουσία η βάση είναι εταιρείες τεχνολογίας. Δηλαδή αυτό που ζητάνε, ας πούμε, είναι οι εταιρείες τεχνολογίας. Αυτό παίρνει και, ας το πούμε, επειδή περνάει από μια επιτροπή, αξιολογείται κάθε ιδέα, από μια επιτροπή η οποία το κέντρο της βρίσκεται στο Αμπουντάμπι, για το Faster Capital τουλάχιστον, και αξιολογείται εκεί η ιδέα και εγκρίνεται ή δεν εγκρίνεται. Συνήθως μιλάμε για εταιρείες τεχνολογίας, αλλά όμως οποιοδήποτε startup ή οποιαδήποτε καινούργια ιδέα είναι στο τραπέζι. Πέφτει στο τραπέζι, εξαρτάται από εμάς, γι' αυτό και εδώ μπαίνει η δουλειά του εκπροσώπου, το πώς παρουσιάζεται αυτή η ιδέα σε αυτούς τους ανθρώπους της Επιτροπής. Η δουλειά η δικιά μας, δηλαδή, αν θέλετε, σαν εκπροσώπου του Faster Capital, είναι ακριβώς αυτή. Να αξιολογήσουμε το πόσο η ιδέα θα μπορούσε να κάνει τον BAM για να χρηματοδοτηθεί. Άρα δεν μιλάμε μόνο για ιδέες τεχνολογίας, startup τεχνολογίας, αλλά μιλάμε, ας πούμε, για οποιαδήποτε ιδέα θα μπορούσε να είναι καινοτόμα. Καλύπτει αυτό το κομμάτι. Πιστεύω ότι ένα καλό business plan, μια καλή παρουσίαση, κάποια οικονομικά στοιχεία τα οποία δείχνουν κερδοφορία στα επόμενα χρόνια, είναι ένα καλό σημείο αναφοράς για την Επιτροπή, για την έγκρισή τους. Κύριε Πιτσίνο, αν η εταιρεία δεν είναι υφιστάμενη, είναι μια νέα ιδέα που μηδενική βάση, ο άλλος είναι 19-20 ετών, έχει τελειώσει το πανεπιστήμιο ή ακόμα είναι φοιτητής και πραγματικά έχει μια ιδέα που είναι πάρα πολύ καλή. Σωστό. Η Faster Capital θα την ακούσει? Θα την ακούσει. Σαφώς θα την ακούσει. Επειδή μην ξεχνάμε ότι και οι ιδέες τύπου Viber, του WhatsApp κτλ. Πουλήθηκαν μετά εκατομμύρια. Έτσι ξεκίνησαν. Ακόμα και το Facebook δηλαδή. Σαν εφαρμογές. Έτσι ξεκίνησαν. Δηλαδή από μια μικρή ιδέα, μια μικρή δυνατότητα, ας το πούμε, στην αρχή, και από νέους ανθρώπους οι οποίοι έβλεπαν λίγο πιο μακριά, και μετά αυτές αξιολογήθηκαν με εκατομμύρια. Βέβαια δεν λέω ότι όλες είναι σίγουρα Viber ή όλες είναι WhatsApp, αλλά έχουν όμως μια δυναμική. Αυτή τη δυναμική θέλουμε να δούμε εμείς, θα την αξιολογήσουμε. Εμείς ερχόμαστε κοντά με τον εκάστοτε που θέλει να κάνει, τον συμβουλεύουμε, και από εκεί πέρα, ας πούμε, προωθούμε την ιδέα και τη στηρίζουμε εμείς βασικά. Γιατί ξέρετε, εδώ το κομμάτι είναι ότι αν κάποιος πιστέψει στην ιδέα, τότε μπορεί να το παρουσιάσει και ευκολότερα σίγουρα. πιο κάτω. Πρέπει να πιστέψουμε εμείς στην ιδέα. Οπότε ερχόμαστε σε επαφή. Κάνουμε την πρώτη γνωριμία, βάζουμε κάτω τις ιδέες και από εκεί πέρα τις... Κύριε Πιτσίνο, βλέπετε τους νέους στην χώρα μας, ή αφήστε τους νέους ηλικιακά μόνο και τους μεγαλύτερους ηλικιακά να θέλουν να επιχειρήσουν? Ναι. Κοιτάξτε, εγώ κανονικά
κανονική μου δηλαδή δραστηριότητα, ας πούμε, είμαι οικονομολόγος, κάνω φορολογικό σχεδιασμό εταιριών και δουλεύω πολύ με το εξωτερικό και το εσωτερικό. Βλέπω τις κινήσεις και τις δραστηριότητες. Πιστεύω όμως ότι τώρα η Ελλάδα, επειδή έχει μπει σε μια ισορροπία, ας το πούμε, δεν θα το πω ότι έχει ξεφύγει από τα δεινά, ας το πούμε, αλλά έχει μπει σε μια ισορροπία. Πιστεύω ότι σε λίγο σιγά σιγά θα αρχίσουν να βγαίνουν και τα οικονομικά Ινστιτούτα που χρηματοδοτούν απευθείας μικροκεφάλαια κτλ. Ήδη νομίζω και κάποιες τράπεζες έχουν κάνει στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Έχω την εντύπωση ότι αυτό θα ξεκινήσει και θα πάρει γρήγορα φωτιά. Τώρα το θέμα είναι το πότε θα ξεκινήσει, αλλά εδώ είμαστε εμείς, εδώ καλούμαστε να δούμε τις καινούργιες ιδέες. Καλείται ο εκάστοτε νέος να το δει σαν επιχειρηματίας, να δει δηλαδή τη δουλειά σας, γιατί πια το μισθολογικό, ας πούμε, να μπω μισθωτός δεν σε μια υπάρχει εταιρεία, αυτό, τελείωσε αυτό. Δεν υπάρχει. Ή το δημόσιο έχει τελειώσει. Ακριβώς. Κύριε Πιτσίνο, πού μπορεί κάποιος ακροατής να επικοινωνήσει μαζί σας? Αφενός στα κινητά μου ή στα email μου κτλ. Και με το νόμο μπορεί να με βρει και μέσω του LinkedIn. Είμαι στο LinkedIn το επιχειρηματικό προφίλ μου κτλ. Πολύ ωραία. Μπορεί να με βρει κάλλιστα ή και η εκπομπή σας μπορεί να κοινοποιήσει το κινητό μου, άμα θέλει, και το όνομά μου. Πολύ ωραία. Συμβουλευτικά να πάρει κάποια πληροφορία. Κύριε Πιτσίνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ την επικοινωνία. Ευχόμαστε καλή συνέχεια στο έργο σας και ευχόμαστε πραγματικά να χρηματοδοτείτε νέους ανθρώπους και νέες ιδέες που θα είμαστε περήφανοι. Ευχαριστώ πολύ. Και εσείς, ήταν πολύ καλή η κίνηση αυτή, γιατί με την εκπομπή σας έτσι να δημοσιοποιηθεί λίγο ότι υπάρχει και εναλλακτικός τρόπος για να ξεκινήσει κάποιος την επιχειρηματική δραστηριότητα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Αγαπητοί ακροατές, ήταν ο κύριος Γιώργος Πιτσίνος, εκπρόσωπος του Faster Capital. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό να νιώθεις ότι υπάρχουν λεφτά για την ιδέα σου. Για μένα είναι πιο σπουδαίο και πιο σημαντικό όμως το να αγαπάς την ιδέα σου. Το να πιστεύεις την ιδέα σου. Αν πιστεύεις την ιδέα σου, σίγουρα μπορεί να επηρεάσει και τους υπόλοιπους. Αγαπητοί ακροατές, συμπερασματικά μπορούμε να πούμε ότι η χρηματοδότηση μέσω του χρηματοπιστωτικού συστήματος και των ιδιωτικών επενδύσεων, είτε από fund είτε από venture capital, θα συντελέσει στην επιτάχυνση της οικονομικής ανάπτυξης, βοηθώντας τελικά στη μείωση της ενεργείας και ως εκ τούτου και στην αύξηση της κατανάλωσης. Επιπρόσθετα, η νέα χρηματοδότηση θα στηρίξει και τις τιμές όλης της γκάμας του ενεργειακού της χώρας μας, με πολλαπλά ωφέλη για την οικονομία και την κοινωνία. Αγαπητοί ακροατές, αυτό είναι το Value for Money για σήμερα στον θέμα 104,6. Και μην ξεχνάτε, η επιχειρηματικότητα σημαίνει δημιουργικότητα. Σκεφτόμαστε θετικά και όλα μπορούν να αλλάξουν αν αλλάξουμε πρώτα εμείς. Καλό υπόλοιπο Σαββατοκύριακο.